Άρα εδώ ήταν οχητά. Εδώ ήταν οχητά. Γι' αυτό ήρθατε εδώ. Και το κλείσαμε μια και καλή και για πάντα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ στο πρώτο νησί μηδενικών αποβλήτων στον κόσμο, πιστοποιημένο, με το μεγαλύτερο ποσοστό ανακύκλωση στον κόσμο που έχει φτάσει στο 89%. Είναι χαρά μας να υποδεχτούμε τον Πρωθυπουργό και τον Πρόεδρο του Φώτισσα και να αναλύσουμε το πώς το κάνουμε με την προοπτική το μοντέλο αυτό να μπορεί να εφαρμοστεί και σε άλλες περιπτώσεις. Γίνεται κάτι πρωτοποριακό σε παγκόσμια κλίμακα, με πετύχει ουσιαστικά να έχουμε ένα νησί χωρίς να υπάρχει χώρος ταφής απορριμμάτων και να έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο ανακύκλωσης το οποίο αγγίζει το 90%.